Γεια παιδιά, είμαι ο Horror Gamer των How Gaming GR και το όνομα μου είναι Creepy Clown. Σήμερα θα παίξουμε Amnesia. Είναι ένα ιδιαίτερα ωραίο παιχνίδι, το οποίο έχει ιδιαίτερα καλή πλοκή. Και κρατάω μια γλάστρα. Φύγε γλάστρα. Γενικότερα η ιστορία είναι πως αυτός ο τύπος, ο Ντάνιελ, αρχίζει και χάνει τη μνήμη του. Και εγώ κουβαλάω μέσα σε ένα γιγαντιαίο κάστρο μια καρέκλα. Από ό,τι καταλαβαίνετε η ιστορία είναι συναρπαστική. Και μπορώ να πετάω την καρέκλα και βρίσκεις όμορφους, πώς να τους πούμε αυτούς, υπότες. Και τους χαϊδεύεις στη μούρη. Αχ, τι όμορφος που είσαι. Και επειδή είναι τόσο χαζή και μπορείς να χτυπήσεις το ένα με τον άλλον από απόσταση. Λοιπόν, στο πέσω είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα υπάρχει περίοδος. Και εδώ πέρα βρήκαμε ένα πουκάμισο. Επίσης εδώ πέρα υπάρχει ένα φοβερό έργο τέχνης. Και αυτή εδώ πέρα τύπησα μου φαίνεται πως λιάζεται. Εδώ πέρα τι υπάρχει, μόνο το Tinderbox είναι για να... Όπα, πού το, να το, πάλι κόλλησε. Δείτε, το ξέρω. Το ξέρω, είναι περίεργο γιατί γίνεται αυτό συνήθως σε μένα, αλλά δεν πειράζει. Και ένας άλλος υπότης. Υπότη, τι όμορφο πρόσωπο έχεις. Οκ, πάμε. Οκ, πάμε, προχωράμε, δεν φοβόμαστε. Πώς γίνεται μακρύνει το χέρι μου. Ποιος είμαι ο Λούφι, μη! Μην κάνεις breakdance. Μάλλον έρεμψε να το κεφάλι. Από εδώ πάμε. Μάλλον από εδώ. Ναι, από εδώ πάμε. Χαζός είμαι. Απ' την άλλη πάμε. Γιατί δεν μου μιλάς? Πριν μου μίλαγες. Συγγνώμη, δεν θα το ξανακάνω. Συγγνώμη. Φύγε! Μου τους πας. Μα γιατί με χτυπάς? Φύγε! Εντάξει, ηρεμήσαμε. Και εδώ παίρνω μια καρέκλα η οποία... Μισό. Αυτό είναι έργο τέχνης. Έργο τέχνης. Και πάμε μέσα στα σκοτάδια. Ποιος δεν πλήρωσε τα ρεύμα? Πάλι εσύ? Όχι, μην με χτυπήσεις. Δεν με νοιάζει πια με αυτούς. Είναι πολύ σπαστικοί. Με κάνουν και τρέμω. Δεν πλήρωσαν και το καλοριφέρ. Τρέμω. Οκ. Το ξέρω, Μαρία, πως είσαι από το γαλάτσι. Δεν πληρώνεις το καλοριφέρ. Και τα παιδιά σου τρέμουν. Γι' αυτό φύγε, Μαρία, από το γαλάτσι. Είσαι κακός άνθρωπος. Οκ, μπήκαμε στα Old Dutchies. Yeah. Οκ, προχωράμε. Αχ, ένα αεράκι που έχει. Ντουζιέρα, ωραία. Κατσαρίδες, σιγά μου κατσαρίδες. Κατσαρίδες, φεύγω. Περίοδος. Φωτεινή περίοδος. Πώς γίνεται στο σκοτάδι? Κοιτάξτε, εδώ πέρα θα είναι σκοτεινά. Πώς γίνεται και φαίνεται περίοδος? Βιβλίο, σώσε με. YOLO! Έτσι είπε το... και έτσι, εντάξει. Τι γίνεται?
Φακ, βλέπει έκανα. Το ξέρα. Πάντα πίσω από τα κουτιά υπάρχει κάτι. Μου κρύβετε κι εσείς. Μου κρύβετε κι εσείς κάτι. Κάτι! Χαχα, ξέρω parkour! Χαχα! Λοιπόν, βρήκαμε αυτό και φύγε από εδώ. Ένα χαλί. Οκ, θα νομίζουν πως είναι μπαζούκα. Χαχαχα. YOLO. Δηλαδή, πείτε, άμα κουβαλάω ένα ξύλινο πράγμα, αχ, δεν θα έχω swag. Με το που με είδανε με το ξύλινο κουτί, είπανε, όχι, αυτός έχει swag. Δεν με νοιάζει. Οκ. Δείτε, μια πένα και ένα φτερό. Φτερό στον άνεμο να το πετάει. Χύθηκε κάτω. Πουλί. Χάθηκε. Χάθηκε. Τελάτε, εξαφανίστηκε. Σατανική μαγεία. Yeah! Yeah. Αχ, τι ωραία περιοχή. Μου θυμίζει το σπίτι μου πριν μετά από ένα 6ωρο πάρτι. Alexander, is it inside the castle? Να, In a manner of speaking. αλήθεια. Bring the lamp. You've been to the refinery, have Όχι, you? εγώ φεύγω. I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. Inner My sanctum. most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, Σέλα it βινάρια. lies beneath the Wine very cellar. stone of Laboratory. Edinburgh. Από εδώ πάμε. Όχι, θα πάμε από εδώ. Όχι, από εδώ πάμε. Από εδώ πάμε, ναι. Ανιώτ! Για να λέμε και το κουφετό δίκαιο, αλλά... Ανιώτ. Όχι, όχι, το δεν μ' άρεσε. Εντάξει, είδατε πόσο γρήγορα μπορώ να φύγω. Κάτι στην Κωνσταντινούπολη. Όχι, δεν πάω, δεν πάω. Είναι παγίδα. Πρέπει να φύγω. Ναι. YOLO! Τώρα να ξανακάνω τον κύκλο, αλλά δεν πειράζει. Γιατί μόνο μια φορά ζεις. Από εδώ είμαστε. Μούχλες στους τοίχους. YOLO! Look at this. Έκανα 360 λάμπα backflip. Ταλέντο. Τέλεια, βρήκαμε ένα απομονωμένο μέρος. Φτερό στον άνεμο, πιάσε καμιά... Πέρασε από μέσα, είδατε. Καμιά ράχνη. Γιατί έχει πιάσει πάχνη. Κύριε, πάχνη δεν είναι... Πάχνη δεν είναι αυτό το χιονάκι. Άνοιξε πόρτα.
Και δεν είναι τίποτα. Οκ, το βρήκαμε, παιδιά. Οκ, τώρα είμαστε πιο ήρεμοι. Από εδώ και πέρα θα πηγαίνω έτσι και θα τρέχω κιόλας. Αν δεν μπορείς να τρέξεις. Μπορείς, άνετα. Γιατί swag. Γιατί έτσι έχει swag. Δες. Γιατί έτσι έχει swag. Πάλι εσύ. Πάλι εσύ. Φύγε από εδώ. Admit it, I'm a motherfucking awesome. I'm motherfucking awesome. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. Να το δω. Yeah! Εντάξει, δεν είναι τίποτα εδώ πέρα. Άδικα φοβήθηκα. Α, άνοιξε και μια πόρτα. Κάλτσες εκεί εδώ πέρα, σίγουρα. Τι έγινε να είναι κάλτσες. Τα να μέρεις τους κάλτσες σου. Εσύ φταίς καρέκλα, έλα μαζί μου. Και πάμε εδώ. Ήρεμα και ωραία. Οπ. Αυτά, παιδιά, θα σας δω στο επόμενο επεισόδιο. Bye!